Κάπως έτσι ξεκινάει για μένα το περσινό καλοκαίρι. Μία βόλτα με τα γιο της εταιρείας που μόλις είχα πιάσει δουλειά. Μία εμπειρία που έζησα για 5 μήνες στη θάλασσα και θα τη μοιραστώ μαζί σας. Πάμε να δούμε πώς είναι να δουλεύεις σε ένα γιότ. Το πρώτο πρωινό με βρίσκει κάπου στις Κυκλάδες, σε ένα κόλπο της Χινούσας. Είχα να ετοιμάσω πρωινό τραπέζι για 13 άτομα, πράγμα που δεν με άγχωσε, καθώς έκλεψα και λίγο χρόνο για τα πρωινά πλάνα. Η πρώτη μέρα πραγματικά ήταν ιδανική, με ένα όμορφο πρωινό ξύπνημα, αλλά και μια τρομερή δύση ηλίου. Λίγο πριν το βραδινό τραπέζι. Ετοιμάζω ένα ριζότο μανιταριών, όπου πάει σε 9 Ιταλούς, άρα και το άγχος μου μεγάλο. Ευτυχώς πήραμε καλά λόγια ως ένα σωστά εκτελεσμένο ριζότο. To where you are, I saw you're doing fine on your newsfeed storyline, but I know how to fake it too. I ain't mad at you when you say you're fine, but if I read minds, you say to hear that song we play.
made me too. We had a lot to lose. We had even more to prove. Yeah, yeah. It's gonna make you. We had a lot to lose. We had even more to prove. Yeah, yeah. I saw you with me in the most unnerving dream. We were overlooking California, and you had a wedding ring. I assumed it wasn't me. After all, it was a dream. Then you looked into my eyes. Κάτι έκανες. Sana! Hanno pescato veramente! Orreo palicari! Hai visto? Μπράβο. Τι τάκος είναι αυτό? Είναι γεμάτο τέτοιους αργούς. Άντε ρε. Γεμάτο. Θα βγάλουμε τώρα κι άλλο να το ξαναπάω. Απλά είδα το φουσκωτό και εκείνη φύγει. And it felt like the first time. Και ξαφνικά, ακόμα και το μαγείρεμα άρχισε να αποκτά ενδιαφέρον. Η κουζίνα μου γέμισε αυτό που αγαπώ να μαγειρεύω. Ψάρια από τον καπετάνιο μου. Λίγο αργότερα ήρθε κι άλλος ένας αργός και μια μεγάλη κολοχτύπα ολοζώνταν. Πάμε να δούμε πως μαγείρεψα αυτή τη 10κιλη ψαριά και τις Παρασκευές τους. Οι σαργοί έβγαλαν για πρώτο πιάτο 2 μεγάλες πιατέλες καρπάτσιο. Δεύτερο πιάτο για τους Ιταλούς ήταν η κολοχτύπα σε μακαρονάδα. Και το τραπέζι έκλεισε με τα ψάρια στο φούρνο. Θέλω να πιστεύω αυτό που μου είπαν, ότι θα είναι ένα τραπέζι που ακόμα δεν θα έχουμε ξεχάσει. Κάπως έτσι έκλεισε το πρώτο μου ταξίδι με το γιότ και άνοιξε όμορφα τη σεζόν για τους επόμενους 5 μήνες που θα έρχονταν. Να είστε όλοι καλά και καλές θάλασσες. Έρχονται και τα επόμενα επεισόδια σύντομα.